Αληθινή ιστορία με πελάτη. Ο Γιώργος, ενθουσιασμένος. Καλησπέρα Νίκο Άρχοντα. Έχουμε δει τα βίντεο σου στο Instagram και θέλουμε κι εμείς να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Με ενημερωτικά βίντεο και συμβουλές, έτσι να βγει ωραία δουλειά. Ρε μπράβο, είναι αποφασισμένος ο Γιώργος. Τέλεια του λέω. Ποιος θα φαίνεται στα βίντεο? Τι εννοείς, μου λέει? Εσύ. Τι εγώ? Εγώ δεν πρέπει να φανώ στα βίντεο σας, εσύ πρέπει να βγεις στην κάμερα. Δική σου είναι επιχείρηση, εσένα θέλει ο κόσμος να δει. Ρε Νίκο, εγώ ντρέπομαι να κάνω βίντεο, γι' αυτό ήρθα σε σένα. Πρώτον, δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι. Και δεύτερον, δεν μπορεί να εμφανιστεί κάποιο άλλο σαν πρόσωπο τη επιχείρησή σου, γιατί και εγώ έχω επιχείρηση και καταλαβαίνεις. Θα μπερδέψουμε τον κόσμο. Δεν μπορώ ξαφνικά από συμβουλές marketing να δίνω συμβουλές καθαριότητας. Αν δεν θέλεις να βγεις στην κάμερα, οκ. Το ακούω. Το δέχομαι. Θα πρέπει όμως να βρεις έναν άνθρωπο, να τον πληρώσεις και να γίνει το πρόσωπο της επιχείρησής σου. Εμείς πολύ ευχαρίστως να σου φτιάξουμε τη στρατηγική του περιεχομένου σου, να φτιάξουμε τη θεματολογία, να δημιουργήσουμε τα βίντεο σου, αλλά το πρόσωπο της επιχείρησης πρέπει να είσαι εσύ ή αυτός που θα επιλέξεις. Απογοητεύτηκε ο Γιώργος. Γιώργο, δεν είναι δική μου επιχείρηση. Δική σου είναι. Εσύ πρέπει να φανείς. Αν σου άρεσε αυτή η ιστορία, follow για περισσότερες ιστορίες πελατών. Να περνάς όμορφα.